λάθος μου που ξόδεψα την ενέργεια και το ταλέντο μου μπροστά σε ένα σωρό ανέστητους ανθρώπους. Όχι, Λουίτζι. Φεύγω, φεύγω. Μιλά για τα λεφτά και τις δεκάρες σου. Όχι, δεν μένω εδώ. Όχι, όχι. Λουίτζι. Ya no lo pienses más y deja de soñar. Mejor abre la puerta de la felicidad. Όχι, δεν τους είπα τίποτα ακόμα, Κάρλα. Συγγνώμη. Όχι, όχι, ναι, νομίζω πως είναι έξυπνο. Έξυπνο, ναι, ναι. Εντάξει. Θα λέμε σύντομα, Κάρλα. Γεια. Hey, νομίζω ότι η Κάρλα είναι ίδια με τη Μάρσια. Γιατί? Γιατί σε πήρε 100 φορές το τηλέφωνο. Όχι, μπορούμε δεν να είναι, συνεχίσουμε. Ενώ... Μπορούμε να συνεχίσουμε, παρακαλώ. Ναι, ναι, βέβαια. Θα ήθελα να πούμε μερικές λεπτομέρειες για την παρουσίαση του βιβλίου του Άλντο. Τι σχέση έχει αυτό με τα εγγένεια? Μεγάλη, γιατί η παρουσίαση είναι την ίδια μέρα με τα εγγένεια. Στα δεξιά, στα αριστερά, στα δεξιά, στα αριστερά. Στροφή δεξιά και μετά τέντομα. Αλλά, είσαι τόσο άγαρμπη, ειλικρινά. Καλά, είσαι πολύ ηλίθια. Δεν είναι λάθος δικό μου που δεν συγχρονίζεσαι εσύ. Εσύ δεν συγχρονίζεσαι, έλα τώρα, σταμάτα. Ελάτε, κρατάμε τα χέρια μας. Έτσι τα σηκώνουμε και στρίβουμε και θα συνεχίσουμε μετά, γιατί τώρα έχω... Τώρα, Μαρία. Την είδατε με αυτόν τον άντρα και μετά λέει πως έχει κατάθλιψη. Ξέρεις κάτι, θα πάω και την αρπάξω από τα μαλλιά τώρα. Κατάλαβα γιατί ο Σάιμον φήμασε. Δείτε, τη δείτε. Πώς θα μη ζηλέψει. Ναι, ναι, καταλαβαίνω ότι η πηγή της καμπάνιας για το γαστρονομικό τουρισμό είναι η γεύση της ζωής του Άλντο και των τάκος του και μπλα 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 μπλα. Αλλά αυτό δεν μας υποχρεώνει να κάνουμε την παρουσίαση του βιβλίου του. Κοίτα, Φερνάντο, αν η παρουσίαση σε ενοχλεί τόσο πολύ. Όχι, Άλντο, συγγνώμη. Μου επιτρέπεις, σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ. Η παρουσίαση θα γίνει όπως έχει προγραμματιστεί. Λέτε... Το θέμα δεν χωράει συζήτηση, κύριε Φερνάντο. Το γεγονός προγραμματίστηκε έτσι γιατί ο Γκιγέρμο Ανδρέου το ζήτησε ειδικά. Τον θυμάστε? Καθόταν εκεί, αν θυμόσαστε. Ναι. Αυτός που επένδυσε 2 εκατομμύρια δολάρια και όλα όσα... Ναι, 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 το ξέρω. Τότε τι... Εντάξει, Λέτη, ας γίνει έτσι. Ας δουλέψουμε για την παρουσίαση. Ναι, ναι. Α, θαυμάσια. Ναι. Wow! Και ακόμα, μόλις μου ήρθε μια ιδέα ευφυής, ώστε το βιβλίο σου να λάμψει σε όλο του το μεγαλείο. Ναι. Λοιπόν, το σπουδαίο είναι το ερέθισμα που θέλουμε να προκαλέσουμε στο κοινό. Αυτό το χτύπημα είναι βασικό. Ας υποθέσουμε... Κουνήσου, κουνήσου. Ναι, ναι, ναι. Κοίτα, κοίτα. Είναι, κοίτα. Ας υποθέσουμε ότι εδώ, εδώ, αυτή εδώ... Είναι η κύρια είσοδος της αίθουσας. Αυτό λέει, έτσι. Και εκεί, εκεί είναι το τραπέζι που θα κάθεται ο Άλντο. Δεν ξέρω αν είναι το βεστιάριο, αλλά είναι μια ιδέα, ε. Ορίστε. Εδώ θα είσαι. Θα κάθεσαι με τους σημαντικούς καλεσμένους που θα παρουσιάσουν τα βιβλία τους. Είναι πολύ σημαντική. Και τότε, από την πόρτα που είναι εδώ, όχι από εδώ, όχι από εδώ, δεν ξέρω, δεν ξέρω, μια πόρτα όμορφη. Έρχεται το βιβλίο, φτάνει το βιβλίο, έτσι. Κοίτα, κοίτα, κοίτα. Καλά, και πώς έρχεται το βιβλίο περπατώντας, πώς έρχεται? Φυσικά όχι, Καρβαχάλ, δεν έχει πόδια, τα βιβλία δεν έχουν πόδια. Θα είναι ένα βιβλίο ξύλινο, τεράστιο, με ρόδες. Με μεροδάκια, σαν κλειστρά. Δεν θα είναι ένα χαζό βιβλίο, όχι, όχι. Θα είναι ένα μεγάλο από ξύλο. Με μεροδάκια, μεροδάκια, έτσι. Από δούριος ύπος, αλλά σε βιβλίο. Ακριβώς, έξυπνο. Ναι, ναι. Και τότε θα βγουν 2 τακέρος, ντυμένοι έτσι, ξέρεις, με άσπρους κούφους, πώς τους λένε? Σεφ. Σεφ, σεφ. 2 σεφ θα το φέρουν έτσι και το εξώφυλλο θα λέει η γεύση της... το βρήκα. Της ζωής. Και θα είναι το ίδιο εξώφυλλο με αυτό που θα πουλιέται. Δεν έχει σημασία πόσο κοστίζει το μας, δεν έχει σημασία το κόστος. Τότε το βιβλίο ανοίγει, ανοίγει και ματέψτε, ματέψτε ποιος θα βγει από το βιβλίο. Ποιος θα βγει, ποιος? Τα μοντέλα. Όχι. Ο Λουίτζι. Όχι. Ο διευθυντής της εταιρείας. Όχι. Ο ίδιος, ο Άλντο, το Μενσαΐν. Ναι, αδελφέ μου, ναι, ναι, ναι. Κύριε Φερνάντο. Κάθισε, έλα. Σταματήστε τις κοροϊδίες, σας παρακαλώ. Εγώ?
Όχι, φυσικά και δεν κοροϊδεύω. Δεν βρίσκει.